Βίντεο. Γεια σου Βασίλη. Έχω ζουμάρι, γιατί έχω ζουμάρι γάμο του. Έχεις ζουμάρι. Θα σκοτωθώ ρε. Σε καλό σου και με τη μηχανή τα ίδια και με το ποντικό Καλά, τα ίδια. πρέπει να δεις τα λαμπάκια πως φαίνεται. Πολύ γελίο. Συγγνώμη, έχω φακό να μενώ. Έχεις flash. Στο βίντεο τρελαθώ. Έλα. Σήκω το, κούνα το λίγο. Κούνα το. Μπράβο. Πού πάμε ρε, το πικέρμινα από την άλλη μεριά ρε. Ωραίος. Για να δω κι άλλα κολαράκια, για να δω. Έλα. Άλλο ένα. Σήκω το ρε. Ρε κόκκινο ρε. Ξέρεις πόσο είναι το πρόστιμο. Εντάξει. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει αυτή η κινηματογράφηση. Δεν υπάρχει. Ω! Τα κούβα. Μαλάκα. Σέρνε μαγίνο που πάει. Ας το δείχνω όταν γεράσεις μαλάκα. Θα λες. Δεν μου λες σου σηκώνεται ακόμα. Σηκώνω την μπροστινή. Σηκώνει. Εδώ το ανεβάσεις. YouTube κατευθείαν. Πάμε καπάκι! Χορεύουν κορίτσια μόνο! Εγώ θα χορεύει σίγουρα! Πάμε! YMCA! Και! Τι έκανα εδώ? Ραμπή! Δεν το κουράς έτσι όπως έχεις να το δούμε! Αγώ ρε φίλε! Κοίτα!